Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω σήμερα στο χωριό, από την κουζίνα μου στο χωριό. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μια πανεύκολη κρεμούλα. Έχω πάρα πολλές κρέμες στο κανάλι. Είναι τούτη που μας έφτιαξες τελευταίως και νομίζαμε ότι είναι δύο κρέμες ενώ είναι μία. Ακριβώς. Πανεύκολη και εντυπωσιακό το αποτέλεσμα. Είναι δίχρωμο, Μιχάλη, που γίνεται, ενώ είναι μία κρέμα. Από κάτω. Μία κρέμα και ξεχωρίζει έτσι. Λόγω του ότι έβαλαμε το γιαούρτι. Δεν τι ωραία. Φαίνεται δίχρωμο. Ροζέ με κόκκινο και όποιος θέλει από πάνω ρίχνει και τριμμένο μπισκότο. Να γίνει τριχρωμία τώρα. Ναι, μπισκότο. Ωραία, δώστε τον Νίκο. Μια πολλά. Περιμένει ο Νίκος. Ναι, μα η υπόθεση. Έλα σου πω, η υπόθεση όλη είναι η εμφάνιση. Άντε Μαρία, έλα. Μα να φάω κι εγώ. Ναι, φέραμε τα... Άντε για το Μιχαλάκι μας. Μαρία, μια κρέμα είναι. Ναι, αλλά που πάνω είναι κόκκινο. Που πάνω κόκκινο έκατσε τον τζέλι που πάνω και που κάτω είναι τζέλι με ζελέ με γιαούρτι. Είναι ωραίο. Πολλά ωραίο. Πολλά ωραίο. Πολλά ωραίο. Και Και πανεύκολη. δροσερό. Και πανεύκολη. Φύνει σου μια φρεσκάδα. Μέσα στο στόμα. Άντε ρε Μιχαλάκη, Ωραίο, έλα. ναι. Πολλά ωραία. Και έλα σου πω πάει του και το μπισκότο. Με το ναι. γιαούρτι. Ναι, με το γιαούρτι. Έλα τη βάλω, να τη δεις. Ωραίο. Είναι ωραίο. Έτσι και κρέμες, μια κρεμούα Μια είναι. κρέμα Και και είναι γύρνεις στην την, κάθεται το ζελέ με το γιαούρτι που κάτω και φαίνεται μια κρέμα και που πάνω Ναι, το δίχρωμη ζελέ κρέμα. και αν θέλεις βάλεις και το μπισκοτούι. Δίχρωμη κρέμα. Και το μπισκοτούιν πάει του. Ναι. Παρόλο που δεν είμαι φίλος των κρέμων, άρεσε μου. Πολλά ωραία. Ωραίο. Χαίρομαι που σας άρεσε, λυπούμε που φεύγετε. Και εμείς λυπούμαστε που έχουμε και αφήνουμε εδώ. Να φάμε και την κρέμα μας και να ξεκινήσω. Ωραίο. Εν το λέει. Όχι, πολλά ωραίο. Συνέχεια εκπλήσεις μας με νέες κρέμες. Γελόκρεμες, Γιαουρτόκρεμες, γιαουρτόκρεμες, μιλόκρεμες. αναρόκρεμες. Και εσύ τώρα τι δοκιμάσεις. Ναι, Πάει της το μπισκότο. ένα απαραίτητο. Όχι, πάει της. Ο Μιχάλης μπορεί να Είναι πει. ωραιότατη πάντως. Ωραιότατη. Ωραία. Και αρχίζουμε με τα υλικά. Θα το δείτε, γίνεται όπως λέω στο πι και φι. Καλοκαιράκι θέλουμε να δροσιστούμε με παγωτά. Και έχω και παγωτό Μιχάλη στο κανάλι, τώρα που το αναφέρα. Και θα συνεχίσουμε και με την κρεμούλα την πανεύκολη. Τα υλικά μας. Και συνεχίζουμε Μιχάλη μου. Θέλω 2 φακελάκια γελέ, το τζέλι είναι φράουλας. Το κάθε φακελάκι είναι 75 γραμμάρια. Μια Άρα. συσκευασία ως συνήθως έχει 2 φακελάκια μέσα. Θέλω. Μπορούν να βάλουν και άλλες γεύσεις εκτός που φράουλας. Πολύ ωραίο είναι και του λεμονιού. Σήμερα να το δείξω με φράουλα. Επίσης θέλω 800 ml νερό που θα διαλύσω το γελέ μου. Τα 400 ml νερό, τα 2 ποτήρια δηλαδή, τα έχω ζεστάνει για να διαλύσω μέσα το γελέ. Και τα άλλα τα έχω εδώ τα άλλα 400. Δηλαδή θέλουμε συνολικά 4 ποτήρια. 800 ml. Τα 2 τα ποτήρια τα έχω ζεστάνει και τα άλλα τα 2 ποτήρια τα Από τη έχω βρύση. από τη βρύση. Θέλω και έναν γιαουρτάκι 150 γραμμάρια. Ό,τι γιαούρτι φίλες μου έχετε σπίτι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Συγκεκριμένα τούτον είναι με στέβια και με άρωμα βανίλιας. Αλλά δεν έχει σημασία. Είχα το τούτο σπίτι και χρησιμοποίησα το και στις προηγούμενες επειδή είδα συσκευασία με 3. Τούτον είναι το τελευταίο και θα το χρησιμοποιήσω τούτο. Και προαιρετικά την ώρα που να το κεράσετε μπορείτε να έχετε 3-4, εγώ έχω αλέσει τα morning coffee, αλλά ό,τι άλλο μπισκότον έχετε μπορείτε να το αλέσετε έτσι, να πάρει τη μορφή και να το Όποιος πασπαλίσετε από πάνω. Όποιος θέλει βάζει από. Ακριβώς. Αλλά το Λίγα εντυπωσιακό, υλικά. πανεύκολη, λία, αλλά εντυπωσιακή. Νομίζεις ότι έχεις 2 κρέμες, αλλά συνολικά μία κρέμα είναι. Από κάτω ενώνεται το ζελέ με το γιαούρτι και φαίνεται μια κρέμα ροζ και από πάνω μένει το ζελέ το κόκκινο. Πρέπει να ζεστώ το πρώτο. Νερό, Τα 2 καλά ποτήρια. ζεστό. Ζεστό όμως. Για να διαλυθεί πιο εύκολα το ζελέ. Να το σβήσω και να διαλύσω μέσα τα... 2 φακελάκια ζελέ. Έχω σβήσει τη φωτιά μου και να ρίξω τα 2 φακελάκια να μου ζελέ να διαλυθούν. Πάει το πρώτο και πάει και το δεύτερο το ζελέ. Ωραία μυρωδιά να αρέσει μου δίνω της φράουλας. Έχει πολλά ωραίο άρωμα. Μυρίζει σου, ναι.
Να ανακατεύεις καλά. Καλά, πέφτω το από τη φωτιά, να κατέβω το καλά να διαλυθεί. Και τώρα φίλες μου Ναι. θα ρίξω το κρύο, Νερό. αφού διαλύθηκε, για να μου κρυώσει γρήγορα. Το ζελέ. Και να περιμένω ακόμα λίγο να βάλω και το γιαούρτι μου. Να τα αφήσω 5-10 λεπτά και θα χτυπήσω και το γιαούρτι μέσα. Μετά από 10 λεπτά συνεχίζουμε. Με το γιαουρτάκι να το ρίξω όλο μέσα. Όχι, μυρίζει βανίλια αυτό. Πάει με το η φράουλα. Σμίγουν τα αρώματα. Και θα χτυπηθεί καλά. Μπορείτε να το χτυπήσετε στο μίξερ. Με ένα μιξεράκι και στο ποτήρι. Ναι, και στο ποτήρι να αλλάζουμε το μιξεράκι του χεριού. Αλλά επειδή δεν θέλουμε να λερώνουμε πολλά πράγματα, φίλες μου, καλοκαιράκι, αν κουραστείτε, βάφτε το σκούζι πολύ να το χτυπήσει γιατί να το απολαύσει και εκείνο. Αλλά μπορεί να τα πετάξεις έξω. Όχι, έτσι προσεκτικά, ή μια εγγονή. Εμένα και τα αγόρια μου βοηθούσαν πάρα πολλά. Τον Γιώργο, άμα ήθελα να τρίψω αναρί, και στον τρίφτη, εδίον του την αναρί, έτριφεν την όλη. Να είπα του ρε μάντζεν όλοι, ναι πειράζει μάμα, βάστε μέσα στο τσάπερ να έχουμε. Οπότε προτιμούσες τον Γιώργο. Βέβαια, το μικρό. Που τώρα είναι σπουδαίος γενικός χειρουργός. Ναι, στο νοσοκομείο λέμε εσύ. Όλα τα παιδιά μου βοηθούσαν σε όλες τις δουλειές. Από μικρά. Και στο χωράφι, και στο σπίτι, και στις δουλειές μας. Και στις δουλειές μας πάντα ήταν δίπλα μας. Πάντα. Αλλά η γυναίκα δυνατή. Εύχονται τη δουλειά. Οι λεφταράες, οι οικογενειάρχες, κάμαν τις οικογένειες τους, τα παιδάκια τους. Και ακριβώς εμάθα στις σωστές θέσεις του δώσε πάρε. Βέβαια. Έρχονται πάνω στο χωριό, θα αναλάβουν να ψήσουν, να καθαρίσουν. Βοηθούν πάρα πολλά. Και οι νύχτες, αν καλά. Μαθαίνουμε και τις εγγονές τώρα. Προσπαθούμε. Προσπαθούμε. Να το χτυπήσει και καλά νομίζω διαλύθηκε να. Ναι. Πρέπει καλά να διαλυθεί φίλες μου. Έχει διαλυθεί το γιαούρτι, έχει γίνει ένα μείγμα με το ζελέ. Όμως να χωρίσει μετά. Να δείτε. Ναι. Πάει. Ωραίο άρωμα. Και τώρα θα πάει Στα μπολάκια μου φίλες μου. Εγώ να το ρίξω έτσι. Άμα είναι για τα μωρά, δεν τα βαρυγεμίζω. Τουλάχιστον 6 γεμίζω από τούτα. Μεγάλα μπολάκια βέβαια, Μικάλη μου. Πάει. Πάει. Άτε πάει. Ένα το πιο μικρό να πειράζει, να το φάω εγώ τούτο. Έχουμε γεμίσει 7. 7 μπολάκια. Ήδη είναι Χλιαρό. είναι χλιαρό, είναι κρύο και θα μπουν στο ψυγείο. Να τα αφήσω λίγο και μετά θα μπουν στο ψυγείο, φίλες μου. Και μετά από μερικές ώρες στο ψυγείο Ναι. αρχίζουμε και τα απολαμβάνουμε. Να αρχίσει να κάθεται από κάτω το γιαούρτι σε λίγο, να το δούμε και μετά να το Και θα βάλουμε. γίνει δίχτυο με κρέμα. Ναι, πολλά ωραία. Χαλάκι μου. Άντε Μιχαλάκι μου, τα γενέθλια σου. Με φίλους. Στο ωραίο βουνί. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Michalis. Happy birthday to you. Χρόνια σου πολλά. Άντε, χρόνια σου πολλά. Ευχαριστούμε. Άσε καλά να μεγαλευτήσεις με υγεία. Απόλαυσε την ο Νίκος με την ξαδέρφη της Μαρία, Χριστάση. Φίλες και φίλοι, φτιάξτε κι εσείς αυτό το υπέροχο ζελέ με γιαούρτι, απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Τον για σένα με το μπισκουτάκι.